Το δεύτερο θέμα, λήψη απόφασης περί έγκρισης του επιχειρησιακού προγράμματος διαχείρισης αγροτικού προγράμματος του Δήμου Αλεξάνδρου με το έτος του 2020. Ναι, πέρα από να ενημερώσουμε ότι πριν ξεκινήσει το Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι το πρόγραμμα Φιλότιμος είχαμε κάνει μια μελέτη, πρόσκληση και μας απευθύνθηκε η πρόσκληση και ενταχθήκαμε στο πρόγραμμα Διαμόρφωση και Επισκευή Κατοικίου Αδέσποτων Ζώων Συντροφιάς Δήμου Αλεξάνδρειας, όπου εγκρίνεται η προμήθεια εξοπλισμού και παροχή υπηρεσιών για την υλοποίηση των υπηρεσιών προγράμματων προϋπολογισμού ποσού 431.000 ευρώ. Αφορά 393.000 για καταφύγιο, για αγορά αυτοκινήτου, για σήματα ζώων συντροφιάς. Αυτά. Όχι, δεν είναι ερώτηση, είναι το εγώ. Όντως, πήραμε τα λεφτά, πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε σωστά, να κάνουμε όλα αυτά που θα κάνουμε, γιατί αν πάμε στο πίνακα πίσω το οποίο έχει το εισηγητικό, θα δούμε ότι το 2018 και 2019 η στηρότητα είναι 95 και φτάσαμε στο 21 και στο 22 να έχουμε 9. Αυτό θα να πει ότι δεν ήμασταν σωστοί στις υποχρεώσεις μας και δεν το οργανώσαμε τόσο πολύ σωστά. Και μετά... Ή μπορεί να πει ότι δεν είχε άλλα ζώα να στηρώσει. Όχι, δεν είχε άλλα ζώα. Θέλετε να πάω σε όλα τα ίσως είναι στηρωμένα. Δεν είναι όλα αστεία. Και να σας πω κάτι στο θέμα των στηρώσεων, όταν τα συγκεκριμένα στηρωθούν και δεν γίνουν και θετικά και έχουμε πολλά προβλήματα στην πόλη. Οπότε είναι ένα σοβαρό θέμα και θα πρέπει να το δούμε πολύ σωστά, γιατί οι υιοθεσίες, ας πούμε, ήταν 2, έγιναν 11. Οι στηρώσεις έγιναν 9 από 95. Είχαμε το θέμα του πληροφόρου του Χρυσού. Δεν μπορούσαμε να στάψουμε τη χρυσή μας γιατί πρέπει να βρίσκουμε λύση στα προβλήματα. Αυτό θέλουμε να πούμε και τίποτα άλλο. Τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα.